Ένας δρόμος που πολύ λίγοι ήξεραν πριν ξεκινήσει η παράδοση του μετρό στην Τουρκία, επιτέλους αποκτά την πλήρη λειτουργικότητά του. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό και για το για τους ανθρώπους της Ελευθερίας, αλλά κυρίως και για την πόλη, γιατί διασφαλίζει και μία σύνδεση μεταξύ της Καλαμαριάς ουσιαστικά και της Πειραιάς μέσω του Δήμου της Θεσσαλονίκης. Είναι επίσης μια πολύ σημαντική παρέμβαση υποδομική για την περιοχή της Νέας Ελβετίας, μια περιοχή η οποία εδώ και 100 χρόνια έχει χαρακτηριστεί ως χώρος πρασίνου. Ο νέος δρόμος προβλέπεται από το σχέδιο πόλης Θεσσαλονίκης εδώ και 100 χρόνια. Και επιτέλους γίνεται πραγματικότητα. Είναι από τις αλλαγές που φέρνει πίσω το μετρό και είναι από τις τελευταίες εκκρεμότητες της βασικής γραμμής που κλείνουν σιγά σιγά. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο Δήμος Θεσσαλονίκης πήρε τη σκητάλη και με την πρωτοβουλία του Στέλιου του Αγγελούδη έκανε πραγματικότητα αυτό το πάρκινγκ, το οποίο ουσιαστικά διευκολύνει την λειτουργία του στρατού, κυρίως τις μετακινήσεις των πολιτών, που τώρα γίνουν πολύ εύκολο στον δρόμο. Και από εκεί και πέρα θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι ανεμίχθησαν σε αυτό εδώ το εγχείρημα, που πέρα από την ελληνικό μετρό ήταν η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ο Δήμος Θεσσαλονίκης βεβαίως και ο Οργανισμός Συγκοινωνιακού Έργου Θεσσαλονίκης, ο οποίος έκανε και τις μελέτες του σταθμού μετεπιβίβασης. Ξεχνάω κανένα? Νομίζω πως όχι. Αυτά.